Ήταν ο Χριστόφορος Κολόμβος ο πρώτος εξερευνητής που πέρασε τον Ατλαντικό ωκεανό το 1492 και ανακάλυψε την εκεί Ήπειρο? Ο λεγόμενος χάρτης του Πίρι Ρέις που παρουσιάζει τον Ατλαντικό ωκεανό είναι δημιούργημα δικό του ή όχι? Ποια η εμπλοκή του Κεμάλ Ρέις στην εξέλιξη σε χαρτογράφο του Πίρι Ρέις? Έπαιξε κάποιον ρόλο η επίσκεψη του Χριστοφόρου Κολόμβου στην ίσο Χίο? Γνώριζαν οι Έλληνες της αρχαιότητας την Ήπειρο που αποκαλούμε σήμερα Αμερική? Στο παρόν περιορισμένο δοκίμιο θα αναφερθώ στα ανωτέρω ερωτήματα και θα παραθέσω γνώσεις από την αρχαιοελληνική γραμματεία, μελέτες, έρευνες και αναφορές από σύγχρονους επιστήμονες και ερευνητές, οι οποίες μας βεβαιώνουν ότι ούτε ο Χριστόφορος Κολόμβος ανακάλυψε κάτι καινούριο, ούτε ο Πίρι Ρέις χαρτογράφησε τον Ατλαντικό ωκεανό. Όπως πάντα, στους τίτλους τέλους αναφέρεται η βιβλιογραφία που υποστηρίζει το δοκίμιο αυτό. Στην περίπτωση του Κολόμβου, είτε τυχαία είτε κατόπιν γνώσεως, το 1475 περίπου, πήγε στην ίσο Χίο, όπου πιθανόν απέκτησε χάρτες οι οποίοι αναφέρονταν στη μετά τον ωκεανό Ήπειρο. Παράλληλα, εντυπωσιάστηκε με την οσμή της μαστίχας, την οποία συνάντησε φυσικά σαν οσμή και μόνον σε έναν θάμνο που φύεται στο σημερινό Ελ Σαλβαδόρ όταν αποβιβάστηκε εκεί. Βέβαια, αυτός δεν γνώριζε ότι πρόκειται για μία Ήπειρο, αλλά ότι είναι η δυτική πλευρά της Ινδίας. Αυτό ίσως συνέβη λόγω του χάρτη, τον οποίο παρέλαβε, ο οποίος λόγω φθοράς ή απλά λόγω περιεχομένου είχε μόνον τον Ατλαντικό ωκεανό. Αυτό το διόρθωσε αργότερα, μετά το 1504, ο Αμέρικο Βεσπούτσι, του οποίου εδόθη το όνομα στην Ήπειρο λόγω των γραμμάτων που έστελνε στο Λορέντζο ντι Μέντιτσι, παρουσιάζοντας με ιδιαίτερη έμφαση τις σεξουαλικές και διατροφικές συνήθειες των Ιθαγενών μαζί με διάφορα άλλα, δηλαδή ως ακόλαστους και ανθρωποφάγους. Τα γράμματά του αυτά έγιναν ανάρπαστα. Οι επιστολές αυτές με τη σειρά τους οδήγησαν το διάσημο χαρτογράφο Μάρτιν Βαντζελμίλερ να δημιουργήσει τον πρώτο χάρτη όπου χρησιμοποιεί το όνομα Αμερική περί το 1510. Ο Κολόμβος δεν ήταν ο πρώτος που επισκέφθηκε τη Χίο. Πριν τον Κολόμβο είχε περάσει και ο Ιάσονας ο Αργοναύτης για τον ίδιο λόγο, δηλαδή την παραλαβή χαρτών της γης αλλά και του στερεώματος, για να βλέπει ο Λυγκεύς ο Αργίος πού βρίσκονται κατά το ταξίδι όταν ήταν μεσοπέλαγα για να μην χαθούν. Κατά τη διάρκεια της Οθωμανοκρατίας, ο Κεμάλ Ρέις, πειρατής, εκπαίδευσε τον ανεψιό του Πίρι στην δουλειά. Πιθανόν σε κάποιο πλιάτσικο στην ίσο Χίο έπεσαν στα χέρια του χάρτες, υπομνήματα και σημειώσεις, χρήσιμα πράγματα για ναυτικούς. Τα εκμεταλλεύτηκε καλά και όταν ο Κεμάλ έγινε ναύαρχος το 1495 από τον Σουλτάνο Βαγιαζίτ τον δεύτερο, ο Πίρι από πειρατής έγινε χαρτογράφος του Βυζαντινού στόλου και εξελίχθη μέχρι τον βαθμό του ναυάρχου. Με αυτόν τον τρόπο καταγράφηκαν στην ιστορία και οι χάρτες του Πίρι Ρέις αλλά και οι πρώιμοι χάρτες του Χριστοφόρου Κολόμβου, οι οποίοι ήλθαν στην ιδιοκτησία του. Ο χάρτης παρουσιάζει τον χώρο του Ατλαντικού ωκεανού, βόρειο και νότιο τμήμα, από την ίσο Νιουφάουνλαντ, μάλλον έως τη γη του Πυρός ή ακόμα και την ένωση αυτής με την σημερινή Ανταρκτική. Εμφανίζεται ο κόλπος του Μεξικού και η χερσόνησος του Μαϊάμι, η Κούβα κλπ. Από την ανατολική πλευρά του χάρτη εμφανίζεται τμήμα της Αφρικής που σήμερα περιλαμβάνει το Μαρόκο, τη Μαυριτανία, τη Σενεγάλη, τη Γουινέα κλπ. Βορειότερα το Γιβραλτάρ ανοιχτό, την Ισπανία, την Πορτογαλία και τμήμα της Γαλλίας. Τα ονόματα των χωρών είναι φυσικά τα σημερινά για την κατανόηση του χάρτη. Στη Νότιο Αμερική παρουσιάζει τον Αμαζόνιο και τους παραποτάμους που χύνονταν στον Ατλαντικό.
Πάντως, το άνοιγμα του Γιβραλτάρ περιορίζει χρονολογικά τον χάρτη στη μετά την Ογκυγεία εποχή, όπου έχει δημιουργηθεί η Μεσόγειος. Τα λάθη του χάρτη ή προέρχονται από τον τρόπο της χαρτογράφησης, δηλαδή με την πλεύση παραλιακά του χαρτογράφου, ή όντως ήταν τότε έτσι. Τα αναγραφόμενα εις τον χάρτη είναι αποσπάσματα από το Κοράνι, ρητά, ποίηματα και διάφορα παρόμοια θέματα. Γνώριζαν οι Έλληνες την Ήπειρο? Στο ερώτημα αν γνώριζαν οι Έλληνες τις αρχαιότητες στην Ήπειρο, την απάντηση την δίδει η Γραμματεία και είναι ναι, γιατί πηγαινοέρχονταν συχνά έχοντας συμφέροντα και υποχρεώσεις εκεί. Γνωρίζουμε ότι πριν ακόμη τα Τροϊκά, οι Έλληνες είχαν βάσεις οι οποίες εξελίσσονται σε πόλεις στη χώρα του στρατηγού Πάνα, όπως η Ηλίκη, το σημερινό Αλικάντε, τα Γάδυρα, η Τάρτισσος, παράκτιες πόλεις στη χώρα των Βάσκων, καθώς και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Τότε οι Βρετανικές νήσοι ελέγονται κασιτερίδες, γιατί οι Έλληνες είχαν ορυχεία κασίτερου, τον οποίο μεταχειρίζονταν για επιμετάλλωση των οξυδούμενων μετάλλων. Μάλιστα, για τις κασιτερίδες υπάρχει μύθος που αναφέρει ότι εκεί έφτασε πρώτος από την Κρήτη ο Πολύδωλος ή Πολύδωρος και ονόμασε την ίσο με το όνομα της γυναίκας του Άγγλια, δηλαδή Άγγλια Λα, Άγγλια, England. Όταν γεννήθηκε η κόρη του, η Ήρης, της χάρισε τη μικρή νήσο που πλέον λέγεται Ιρλανδία, Ήρης Λα, Ireland. Τα εγχάρακτα μικηναϊκά σπαθιά στο Stonehenge και τα κτερίσματα σε κελτικούς τάφους μινωικής και μικηναϊκής τεχνοτροπίας, δηλαδή έχοντας προγραμμικής περίοδου σπήρες και αστρικά σύμβολα, το επιβεβαιώνουν. Ο Πλούταρχος μας αναφέρει ότι μετά τους πολέμους με τους γίγαντες και τους τιτάνες, ο Δίας φυλάκισε τον χρόνο βόρεια και ανατολικά της πέραν του ωκεανού Υπήρου. Δηλαδή στο σημερινό Καναδά, στην περιοχή του Κεμπέκ, στη σημερινή Νόβα Σκόσια ή πιο βόρεια στην ίσο Νιουφάουνλαντ. Πιθανόν για κάποιους λόγους απέκρυψε τον ακριβή χώρο, ο οποίος μπορεί να ήταν πολύ νοτιότερα, διότι από την περιγραφή παρουσιάζεται εύκρατος προς τροπικός. Έως και την εποχή του ακολουθεί το μία διαδικασία μεταφοράς πληθυσμού από την Ελλάδα εκεί. Οι μεταφερόμενοι είχαν υποχρέωση να παραμένουν 30 χρόνια εκεί, υπηρετώντας τον περιορισμένο εκεί χρόνο. Μετά μπορούσαν να επιστρέψουν όσοι ήθελαν. Βασικά, και όπως ήταν φυσικό, λίγοι επέστρεφαν. Αντικαθίσταντο όμως από νέους, οι οποίοι έρχονταν οικειοθελώς. Η κοινότητα που είχε ιδρυθεί, εκτός από την καθημερινότητα, προόδευε σε επιστήμες και τέχνες. Η διαδικασία αυτή διακόπηκε πιθανόν από τον διωγμό που υπέστησαν οι Έλληνες από τους Ρωμαίους αυτοκράτορες και τους χριστιανούς της Ανατολικής Αυτοκρατορίας. Ο Πυθέας ταξίδεψε από τη Μασσαλία μέσω των Ηράκλειων στυλών, παραπλέοντας τη χώρα του Πάνα έως τις Κασιτερίδες νήσους. Από εκεί, σύμφωνα με τα γραπτά του, έφτασε στην Θούλη, που βρίσκεται στον ακραίο βορρά, ταξιδεύοντας 6 μέρες βόρεια των Κασιτερίδων. Κάποιοι θεωρούν ότι η Θούλη, κατά άλλους Θολή, είναι η νήσος Νιουφάουνλαντ, αλλά αυτή δεν είναι βόρεια των νήσων, αλλά δυτικά. Βόρεια των Κασιτερίδων είναι μόνο η Ισλανδία και η Γρυλανδία. Την Θούλη την αναφέρει και ο Προκόπιος ο Κεσαρεύς στο «Υπέρ των πολέμων λόγοι» σύγγραμμά του. Η Ήπειρος αναφέρεται και στον διάλογο του Μεγάλου Αλεξάνδρου με τον κοινικό φιλόσοφο Διογέννη στην Κόρινθο, του συγγραφέως Δίωνος του Προυσαέως, όπου ο Διογέννης του λέγει: «Ακόμα και αν κατακτήσεις όλο τον κόσμο, ακόμη και αν περάσεις τις Ηράκλειες στήλες
και κατακτήσεις την μεγάλη ήπειρο που βρίσκεται πέρα από τον Μεγάλο Ωκεανό, που είναι μεγαλύτερη από την Ασία, δεν θα είσαι μεγάλος βασιλιάς, αν πρώτα δεν είσαι καλός άνθρωπος. Μείζον της Ασίας ήπειρων των ωκεανών διανυξάμενος. Ο Πλάτων, στην περιγραφή της νήσου Ατλαντίδας, αναφέρει την μετά από αυτήν ήπειρο. Η ελληνική μυθολογία μας αναφέρει για τα ταξίδια του Ηρακλή για την απόκτηση των μήλων των Εσπερίδων, για την εκστρατεία κατά των Αμαζόνων στο παραποτάμιο βασίλειό τους στην Εσπερία, τη μετάβασή του στην Εσπερία για τα βόδια του Γυριώνη και τις Ηράκλειες στήλες που έθεσε μετά από αυτό. Ανάλογα την εποχή και την εξέλιξη της γραφής και των γραμμάτων, παρουσιάζεται σε μύθους σαν Μελκαρέτ και Βουστροφιδών σαν Θέρακλες. Από τις ονομασίες του Ηρακλή έχουμε τα επίθετα Μερακλής και Θεριακλής στη λαϊκή γλώσσα. Ο Ηρακλής ήταν θεσμός. Γι' αυτό ήταν πάνω από ένα πρόσωπο και σε διαφορετικούς χρόνους. Ο Απολλώνιος ο Ρόδιος, γύρω στο 200 π.Χ., μας αναφέρει το ταξίδι του Ιάσονα με τους αργοναύτες, τα αργοναυτικά, όπου μετήχε και ο Ηρακλής, ο οποίος σταμάτησε στις Αμαζόνας πριν ολοκληρωθεί το ταξίδι. Η αναφορά του έρωτα του Ιάσονα με τη Μύδια αναφέρεται και σε μύθο της λίμνης Τιτικάκα για την πρωτεύουσα πόλη εκείνης της εποχής, Τιχουανάκου, που περιγράφει σε ελεύθερη μετάφραση. Όταν το φτερωτό πλοίο σταμάτησε στις Καλαμιές, ο ξανθός θεός πήδηξε έξω και αμέσως μάγεψε ερωτικά την πριγκίπισσα μάγισσα της πόλης. Σε επόμενους χρόνους έχουμε και το ταξίδι του βασιλέα των Κεφαλίνων Οδυσσέως κατά την ομηρική συγγραφή. Είναι ηλίθιο και μόνο να φανταστούμε ότι ο Οδυσσέας βολόδερνε πάνω κάτω στη Μεσόγειο για 10 χρόνια χωρίς να βρίσκει δρόμο για την Κεφαλονιά και παράλληλα δεν γνώριζε την ίσο Κέρκυρα, Σχερία, γη των Φεάκων. Υπάρχουν απικίες Κρητών και Αχαιών πρώτου πολέμου με το Ήλιον, Τροϊκού, στη Βόρεια Αφρική και στην Ισπανία, όπως το Αλικάντε, με απογόνους Αχαιούς από την αρχαία Ηλίκη. Ακόμα και σήμερα στο Αλικάντε, κάθε 15 Αυγούστου εορτάζουν τη γέννηση της Αθηνάς σε μνήμη της δημιουργίας της πόλης. Η Ισπανία, το όνομά της το οφείλει στον στρατηγό Πάνα του Διονύσου, ο οποίος του έδωσε αυτόν τον χώρο για ορμητήριο στους άτακτους της πέρα του ωκεανού Υπήρου. Εκεί του δόθηκε το προσωνύμιο Μενόμενο Σταύρος, για τους Ινδιάνους της Βορείου Αμερικής Μανιτού. Όταν αυτό το πνεύμα διαγερθεί για να αποκαταστήσει την τάξη και την ισορροπία, φέρνει την καταστροφή και τον θάνατο έως την αποκατάσταση. Είναι ο ανάλογος θεός στην κινεζική μυθολογία με το όνομα Πανγκου, Παν ο κερασφόρος. Εκείνη την εποχή οι στρατηγοί εκαλούντο ταύροι, παράδειγμα ο ταύρος του Μίνωα στην Κρήτη, Μινόταυρος, και σαν διακριτικό φορούσαν στο κεφάλι τους κέρατα ταύρου ως ένδειξη ισχύος και δύναμης. Η παρουσία των Ελλήνων στη Βόρεια, Νότια και Κεντρική Αμερική, εκτός από τα αρχαία κείμενα και τους μύθους, επιβεβαιώνεται πλέον από την εξέλιξη στην αποκωδικοποίηση και αναγνώριση του DNA των ανθρώπων. Πλήθος επιστημόνων πλέον επιβεβαιώνει την ύπαρξη ελληνικού DNA σε διάφορους λαούς ανά τον κόσμο. Μια επίσκεψη στην ιστοσελίδα του Nature θα προσφέρει στον αναγνώστη άρθρα για το συγκεκριμένο θέμα με παραπομπές και ονόματα επιστημόνων και των έργων τους επ' αυτού.
Αυτοί επιβεβαιώνουν αυτό που για τους Έλληνες είναι γνωστό. Οι σύγχρονοι Έλληνες έχουν το ίδιο DNA αμετάβλητο από την εποχή του Χαλκού. Το σπουδαίο στο DNA των Ελλήνων της εποχής του Χαλκού είναι ότι εμπεριέχει και τα πρωτογονικά στοιχεία των απότερων προγόνων σε διάφορα ποσοστά ανά εποχή, από την εποχή των Λέλεγων και των Πελασγών και ακόμα παλαιότερων. Ο Δόκτωρ Πουλιανός, παλαιοανθρωπολόγος, που αφιερώθηκε στον άνθρωπο των Πετραλώνων, μας έλεγε ότι ο αρχάνθρωπος ήταν ομιλών και πλήρως συμβατός με τους σύγχρονους Έλληνες. Έχουμε συνεπώς ανελειπή συνέχεια του DNA στους Έλληνες από γενέσεως. Ο έλεγχος DNA στα μυτοχόνδρια απέδειξε όχι μόνο την παλαιότητά του, αλλά και την ύπαρξή του σε άλλους λαούς, οι οποίοι μπορούν να κληθούν και ελληνογενείς, τουλάχιστον για αυτούς που δεν το γνωρίζουν ή δεν θέλουν να το αποδεχτούν, παρά τα καυκάσια χαρακτηριστικά τους. Λαοί που είναι υπό έρευνα, θα λέγαμε, γενετικής είναι. Οι Αϊνού στην ίσο Χοκάιντο των ίσων της Ιαπωνίας, που θεωρούνται αυτόχθονες. Οι Ιάπωνες είναι επίλιδες και προήλθαν από την Ασία. Μέχρι το 1600 μετά Χριστόν ήταν ανεξάρτητοι και δεν περιλαμβάνονταν στους αγώνες επικράτησης των Ιαπώνων αρχόντων. Θεωρούνται άνθρωποι σοφοί και αυτόχθονες. Στην γλώσσα των Αϊνού η ονομασία του σημαίνει άνθρωπος. Στις δικές τους παραδόσεις ήλθαν στην αποτέρα Ανατολή δεκάδες χιλιάδες έτη π.Χ. και κουβαλούν τα δικά τους ήθη και έθιμα. Οι Ιάπωνες τους κυνήγησαν να τους εξορροθρεύσουν. Έχουν μείνει περί τις 28.000 άνθρωποι και έχουν επανεκκινήσει για την αναβίωση αυτών των ενθύμων καθώς και της γλώσσας τους. Στο Πακιστάν υπάρχουν οι Καλάς. Αυτοί θεωρούν ότι είναι απόγονοι των Μακεδόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Στην ουσία πρέπει να είναι αρχαιότεροι του Αλεξάνδρου, μαζί με άλλους στις γύρω περιοχές που δεν αποκαλούνται Καλάς και προέρχονται από τους απογόνους της εποχής τουλάχιστον του Διονύσου. Η παρουσία των Ελλήνων πιθανολογείται στη Βόρεια Αμερική, όπως τον Καναδά και στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου υπάρχουν φυλές Ινδιάνων, οι Κρι. Οι Κρίκ. Οι Ναβάγιο. Οι Τσέροκι. Αυτοί είτε διαθέτουν γραφή που μοιάζει με τη γραμμική, λέξεις στην γλώσσα με ελληνική ομοιότητα ή τρόπο ζωής ανεπτυγμένο εν σχέση με τους άλλους. Είχαν οργανωμένα χωριά, κυρίως λιθόκτιστα, και ήταν κατά βάθος αγρότες. Οι Ναβάγιος, ισπανικά Ναβάχος, λένε ότι διδάχθησαν από τους λευκούς Ινδιάνους Ανασάζι, που στην γλώσσα τους σημαίνει εκείνοι που ήλθαν πρώτοι ή πριν, κατά τον Άλφρεντ Κίντερ, ή οι αρχαίοι άνθρωποι ή οι πρόγονοι του εχθρού, μετά τον επικισμό των Ευρωπαίων και αυτά που τράβηξαν οι αυτόχθονες αυτής της Υπήρου από τους επίκους. Δηλαδή, αυτοί οι φίλοι Ανασάζι ήταν λευκοί άνθρωποι σε εποχές που οι Ευρωπαίοι προσπαθούσαν να ανακαλύψουν την ζωή έξω από τα σπήλαια. Εύκολα θα τους έλεγες ανάσα ζωής,
εφόσον αυτοί δίδαξαν έναν τρόπο καλύτερης ζωής στους αυτόχθονες. Οι Ανασάζοι έκτισαν πόλεις, δρόμους, οχυρά, ακροπόλεις, θέατρα, ακολουθούσαν ηλιακές εορτές και κάποια στιγμή, περί το 1200 μετά Χριστό, εξαφανίστηκαν. Στα μέρη των Ανασάζοι πλέον ζουν οι Χόποι, που διαφέρουν και αυτοί πολιτισμικά από τους υπολείπους αυτόχθονες. Η πρωταρχική έννοια της λέξης Χόπι είναι συμπεριφέρομαι ευγενικά, είμαι ειρηνικός και πολιτισμένος. Στο Μεξικό, στο Περού, στην Βολιβία κλπ. Υπάρχουν ευρήματα αρχαιολογικά που αποδίδονται σε Έλληνες απότερων προκατακλυσμιαίων εποχών, τα οποία μεταχειρίστηκαν και οικειοποιήθηκαν οι αυτόχθονες λαοί Μάγιας, Ίνκας, Αζτέκοι κλπ. Οι ονομασίες και τα σύμβολα όμως παρέμειναν για να θυμίζουν το παρελθόν. Νοτιοδυτικά είναι οι Αραουκάνοι στην Χιλή. Αυτοί θεωρούν ότι είναι απόγονοι Ελλήνων σύμφωνα και με το σύγγραμμα του Κίλαπαν Λόγκου. Γενικά, ο ελληνικός μύθος του Διονύσου, ο οποίος περιφερόταν στη γη και δίδασκε τους ανθρώπους πώς να ζουν καλύτερα, επιβεβαιώνεται από τις πάρα πολλές συμπτώσεις που αναφέρθηκαν προηγουμένως. Οι διάφορες φυσικές καταστροφές, μαζί με τις βαρβαρικές ορδές με την πανθραυστική μανία που πέρασαν από τον ελλαδικό χώρο, κατέστρεψαν σχεδόν τα πάντα και έτσι χάθηκαν σπουδαίες πληροφορίες για τον πλανήτη. Αν οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες ήταν ελαφρώς πολιτισμένοι, δεν θα κατέστρεφαν γραπτά που δεν τους άρεσαν ή βόλευαν, και οι χριστιανοί αυτοκράτορες δεν θα κατέστρεφαν και αυτοί με τη σειρά πολλά από τα εναπομείναντα συγγράμματα και όχι μόνον, μα ακόμα και κτίρια. Η γνώση για τον κόσμο μας θα ήταν πιο πλήρης και διαφορετική.